Γεια σας, με λένε Έλενα, ήρθα από την Ελλάδα. Επέλεξα τον δόκτωρα Αχμέτ διότι έψαχνα πολλά χρόνια για έναν καλό γιατρό και κοντά στο στυλ που ήθελα. Και βρήκα τον δόκτωρα Αχμέτ στο Instagram. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα αποτελέσματα που είχε στις μύτες, καθώς έμοιαζαν σαν την Barbie, όπου και αγαπώ από πολύ μικρή και ήθελα πάντα να έχω αυτή τη μύτη. Όσο για την κλινική, στην κλινική ήταν όλοι ευγενέστατοι, ήταν πεντακάθαροι, μου φέρθηκαν όλοι πολύ φιλικά, ένιωσα σαν σπίτι. Σαν διαδικασία μπορώ να πω ότι ήταν εύκολη, όχι επίπονη, αλλά και γρήγορη. Θα σας πρότεινα το συγκεκριμένο γιατρό, γιατί κατάλαβα κατευθείαν το αποτέλεσμα που ήθελα να έχω. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, θα σας τον πρότεινα ανεπιφύλακτα. Ο δόκτωρα Αχμέτ ήταν πάρα πολύ φιλικός, ευγενικός και βοηθητικός μαζί μου, καθώς έχω έρθει από μακριά και είχα μόνο ένα άτομο μαζί μου, ωστόσο δεν ένιωσα ποτέ μόνη, διότι ό,τι χρειαζόμουν ήταν εκεί, μαζί μου.